Θα ήθελα να σας πω μόνο ότι δυστυχώς ο Πατελιάνης Καλαρέσης, ο οποίος ήταν ομιλητής, προσευλήθη προχθές από κορονοϊό. Οπότε η παρουσία του εδώ κατέστη αδύνατος και η συγκέντρωση του τον καθιστά επαξίως στα έργα. Ο κύριος Στόφιος Πουταχίδης, ο οποίος είναι καθηγητής της κτηνιατρικής στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης εδώ και ο οποίος διαθέτει το απαραίτητο θεολογικό υπόβαθρο για μια τέτοια προσέγγιση. Να ευχαριστήσω θερμά τον πατέρα Βαρνάβα για την παραχώρηση της αίθουσας προκειμένου να γίνει αυτή η συνάντηση. Και να ευχαριστήσω επίσης και τους ομιλητές, τον κύριο Ιωάννη Κορμπελέ, καθηγητή της δογματικής στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης και όπως είπε και τον κύριο Θεόφιλο Πουταχίδη, ο οποίος έσωσε την κατάσταση στο τελευταίο τρίμηνο, για να μην πω διήμερο. Να ευχαριστώ λοιπόν και πάλι που ήρθατε και δίνω τον λόγο στον κύριο Κορμπελέ για να ξεκινήσουμε την παρουσίαση του βιβλίου μου «Ναι, έρω» που αναφέρεται στην Αποκάλυψη. Ευχαριστώ, λίγο πιο δυνατά, κύριε Κουρεμπελέ. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα και εσένα που μου έδωσε την ευκαιρία μέσα από αυτό το βιβλίο να μάθω πολλά πράγματα, τα οποία στον χρόνο που επιτρέπεται εδώ θα μπορώ να προσπαθήσω να εκθέσω. Ο Αλέξανδρος Κοσματόπουλος ξεκινά το βιβλίο του όπως πρέπει, δηλαδή υπογραμμίζοντας εξ αρχής το γεγονός ότι από τους ανθρώπους απόρριψη του Χριστού δημιουργεί τη μήτρα της βίας και της βλάβης στην ανθρωπότητα. Ο αποκαλυπτικός λόγος είναι που έρχεται να αντιμετωπίσει τη βλάβη αυτή και τη βία. Κατανοώ έτσι τον Αλεξάνδρο ότι συνδέει τον αποκαλυπτικό λόγο με την εξήτηση της πραγματικής ειρήνης. Ο Αλέξανδρος ενυπάρχει στο αποκαλυπτικό κείμενο βιωματικά, δηλαδή θεωρεί ότι το κείμενο της αποκάλυψης είναι αισθητική πρόκληση για όποιον θέλει να δει σε αυτό την ειρηνοποιία. Εξάλλου, ο αποκαλυπτικός λόγος για τον Αλέξανδρο Κοσματόπουλο είναι νοηματοποιός, όπως θα δει κανείς στη σελίδα 15. Όπως και σε προηγούμενα τελευταία βιβλία του, προτάσει τα αφεντικά γεωγραφικά σημεία, τα οποία αποδίδει με τα γραφικά κατόπιν, ώστε να τα συζητήσει καταρχήν με πιστολογικό νόημα. Η Αγία Γραφή είναι για τον Αλέξανδρο υπόσταση. Φαίνεται πλέον σαφώς ότι γι' αυτόν ή μάλλον ο ίδιος εγένετο εν τιμήσεω του Ευαγγελίου. Ναι, γιατί ο ίδιος λέει εδώ και καιρό ότι ξεβράστηκε στα Ευαγγέλια. Έμαθε τι σημαίνει να βλέπεις μέσα από την πλευρά του νέου Αδάμ Χριστού, όπως θα δείτε στη σελίδα 21. Πρέπει και στην παρουσίαση του προηγούμενου βιβλίου του «Λύτρων Λύπης». Ο Αλέξανδρος γυρεύει την άκρη στην Εκκλησία. Στην εποχή μας έχει πολύ νόημα να το γράφεις αυτό όταν βέβαια θέλεις να το ζεις πραγματικά. Λέει λοιπόν στη σελίδα 21, διαβάζω το λέει. «Η Αγία Πραγμάτωση που μπορεί να φανερωθεί εντός του κόσμου είναι η άκρη στην Εκκλησία του Χριστού που υπερφαλαγγίζει την ιστορία». Ο Αλέξανδρος γράφει ότι η πραγμάτωση της άκρης της Εκκλησίας μέσα στον κόσμο είναι ενιστορική και όχι ανιστορική, σελίδα 21-22. Γράφει δηλαδή το ορθόδοξο δόγμα με τη δική του εκφραστική εμπειρία, διότι η έκφραση άκρης στην Εκκλησία είναι χαρακτηριστική του έκφραση που δανείζεται από τον Άγιο Πορφύριο για να αντιπαρατεθεί προς τον κόσμο που λατρεύει μια κτιστή και εφάμαρτη Εκκλησία, την εκτοπική παραεκκλησία του κόσμου τούτου. Αντιπαρατίθεται δηλαδή στην εξουσιαστική Εκκλησία των ανθρώπων που σταυρώνουν τον άκτιστο δημιουργό τους. Στην Εκκλησία του Επιφανειακού Εκκλησιασμού αντιπαρατάσσει ο Αλέξανδρος με τον Ευαγγελικό Λόγο το υποκείμενο που συγκροτεί την όντως Εκκλησία.
τον αυτάγαθο, αυτάγαθο Χριστό. Αντιπαρατάσεις τον έξω άνθρωπο, τον έξω άνθρωπο που νιώθει τη Βασιλεία του Θεού Χριστού μέσα, σελίδα 22. Αντιπαρατάσεις τον επιδεξία, στον επιδεξία μάλλον, τον αποδεξία. Αντιπαρατάσεις τον εμπνεύματο, τον απνεύματο. Καταγράφει πως η δουλεία στο Θεό, δηλαδή η εν Θεώ συνεργασία του ανθρώπου, δείχνει τι είναι η πραγματική ελευθερία. Ο Αλέξανδρος βλέπει την αγγελική αποκάλυψη του γεγονότος ότι ο Χριστός είναι η απαρχή των κεκυμμένων, σελίδες 27-28. Η ακατανόητη αγάπη του Θεού ως θυσιαστικού Θεού τονίζεται ιδιαίτερα. Όταν χρησιμοποιεί ο Αλέξανδρος τεχνικούς όρους, όπως τον όρο φύση, είναι εύκολος. Έτσι λέει ότι με τον Χριστό έρεται η ανάγκη που κρατά ανισοδεμένη τη φύση του ανθρώπου, σελίδα 30. Τονίζει μάλιστα την αποφατική διάσταση της θεολογίας σε αυτό το σημείο. Θα μπορούσα να σταθώ αναλυτικά στην αρχή του για να σημειώσω τις θεολογικές του ράγες που κρατάνε το έργο του, το συγκεκριμένο. Όμως αυτό θα είναι τα φράγματα του χρόνου που εδώ μου επιτρέπει. Δεν μπορώ όμως να μην υπογραμμίσω αυτό που τερμινολογικά, δηλαδή ορολογικά, με ενδιαφέρει εδώ και καιρό στην έκφρασή του, πράγμα που θα μπορούσε να αποτελέσει ένα ειδικό ελέγχημα για την έκφραση αυτή. Ενώ δηλαδή τον όρο άκτιστη εκκλησία, θα το βρει κανείς και στη σελίδα 36, τον οποίο δανείζεται από τον Άγιο Προφύλιο για να σημειώσει την ενότητα της εκκλησίας, η οποία συγκροτείται από τον άκτιστο Θεό. Η σχέση της γραφής του Αλέξανδρου με τους νεότερους και σύγχρονους τους Αγίους είναι μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα υπόθεση, για την οποία βέβαια καλύτερο θα ήταν να μιλήσει ο ίδιος. Εδώ θέλω να τονίσω πως ο Αλέξανδρος δένει την έκφραση του Αγίου Πορφυρίου «άκτιστη επίγεια εκκλησία του Χριστού» με αυτή του μεγάλου βασιλείου που λέει «να γίνουμε ισόβλοι, κόμμα, αλλήλων κύριοι». Για τον Αλέξανδρο η αποκάλυψη είναι το φυσικό γεγονός έκδοσης της αγάπης του Θεού, σελίδα 39. Καταλαβαίνει πως η σάρκωση του Θεού είναι πόρτα στη Βασιλεία του. Ο Αλέξανδρος έχει καθάρια θεολογική φωνή. Ομολογεί στη σελίδα 38 ως εξής. Ο Υιός του ανθρώπου είναι ο Υιός του Θεού. Είναι ο Υιός της Απειρογάνου και Παρθένου πόλης που δέχτηκε την επίσκεψη του Αγίου Πνεύματος. Η ενανθρώπιση του Χριστού παραμένει πολύ ακατανόητη και απερίγραπτη για μας. Φυσική είναι η αποκάλυψη της έγραψης του Θεού, κατά πώς λέει ο Αλέξανδρος, και θεωρεί θύρα στη Βασιλεία του Θεού της άποψης του Λόγου. Πράγματι, η Χριστοφάνεια είναι η ίδια η αποκάλυψη. Η Αγγελοφάνεια περιβάλλει αυτή τη Χριστοφάνεια και επιπολιτίζει τις πόλεις. Έτσι, στην Έφεσο αντιμετωπίζεται ο ψευδοπροδευτισμός. Εκεί βρίσκει ευκαιρία ο Αλέξανδρος να πει όχι μόνο για το σώμα της φοράς, αλλά και για το πνευματικό σώμα. Ναι, έχει μέσα του τον Παύλο λόγο ο Αλέξανδρος, λες και μέσα από τον Απόστολο αυτόν θέλει να μεταδώσει το βαθύτερο νόημα στην εμπειρία της Αποκάλυψης. Ωστόσο, ο ίδιος, σκάβοντας την Αποκάλυψη, κουβαλάει μαζί του στην πλάτη ρίσεις αγιογραφικές και τις σκορπίζει στο βιβλίο ευσπόρος και με ευγλωτία. Αυτές πάλι συνδέονται αρμονικά με τη δική του έσω αίσθηση και έκφραση που κάνει σε συνομιλία με το αγιοπατερικό υλικό, χωρίς όμως να γίνεται ένα συστηματικός σειραφέας θεολογικών έτοιμων υλικών. Τα υλικά που έχει γίνονται αναδημιουργία στην γραφή του, γιατί προορισμός του είναι ο όντως συνομιλητής του, ο άκτιστος λόγος, ο ίδιος ο Χριστός. Το λέω ξανά, μπορώ να σταθώ σε κάθε σελίδα του βιβλίου και να αναρωτιέμαι για τα βαθύτερα θεολογικά νοήματα της έκφρασής του. Να πω πάλι ένα παράδειγμα, τη σελίδα 49. Γράφει, το Πνεύμα είναι ο Χριστός, καθότι είναι ο Υιός του Θεού, όπως είναι και ο Υιός του ανθρώπου. Στον νικητή το Πνεύμα θα του δώσει να φάει το δέντρο της ζωής. Ο Χριστός που είναι Θεός, ονομάζει τον Πατέρα του Θεόν μου, όπως τον ονόμασε και κατά τη συνάντησή του με τη Μαρία τη Μαγδαληνή μετά την Ανάστασή του. Σελίδα 49. Σε τέτοια σημεία καταλαβαίνει κανείς το πολύ εκφραστικό στην αναφορά
περί του τριαδικού δόγματος συγγραφέα. Λέει ότι το πνεύμα είναι ο Χριστός. Αυτό μπορεί να το πει μόνο όποιος εμπιστεύεται τον Χριστό ως τον ένα της Αγίας Τριάδος, ο οποίος ως ονομούσιος Θεός πνεύματος μπορεί να ονομάσει τον Πατέρα Πατέρα. Δεν θέλω βέβαια να κάνω εξειδικευμένες δογματολογικού τύπου αναλύσεις στη γραφή του Αλέξανδρου με αυτή την ευκαιρία της παρουσίασης του βιβλίου του. Σημαντικό είναι να δούμε τον συγγραφέα που μοιάζεται μέσα από την ιστορία της Αποκάλυψης για την εποχή του. Στην Εκκλησία της Μύρνης θα δύο αναγνώστες τις φλόγες από τη συναγωγή του Σατανά, αλλά θα χαρεί και την παλαιοκιά του κυρίου στους κοινούς. Ο Αλέξανδρος απαντά πως δεν χρειάζεται να ονοματίσει σύγχρονα παραδείγματα το ιδεολογικό πνεύμα της εποχής μας, το δαιμονικό αυτό πνεύμα που διαφέρει τις γραφές των ανθρώπων και την πνευματική τους υπόσταση. Λέει λοιπόν σε ένα σημείο ενάντια σε αυτό το πνεύμα πως μέσα από την ταραχή και τις δοκιμασίες του Κύριου επιτελείται η στροφή προς τον Θεό και υπογραμμίζει ότι ο πόλεμος ενάντια στην ιδωλολατρία γίνεται δια του λόγου του Χριστού. Νικολαϊκισμός, ιδωλολατρία, ιδωλόθητα, όλα διαβάζονται μέσα από τη γεωγραφία της Αποκάλυψης, η οποία όπως σωστά νιώθει ο Αλέξανδρος είναι πρόσκληση προς μετάνοια. Η Αποκάλυψη είναι ο ίδιος ο λόγος του Θεού, ο Χριστός. Η πίστη σε αυτόν κάνει τον όπως άνθρωπο, όχι η ψευδοπροφητεία, της Χιεζάρου, της κοινωνιοξύτησας. Ο Αλέξανδρος βλέπει την ισχύ του αποκαλυπτικού λόγου ακόμη κι όταν στην πράξη επικής οι εκκλησίες, στις οποίες απευθύνθηκε ο Ιωάννης, έχουν πάψει λοιπά. Τι αποκάλυψη θα ήταν αν απευθυνόταν σε εκκλησίες που θα είχαν μια κοσμική ισχύ στον ιδεολογικό κόσμο. Η Εκκλησία γίνεται ως μετέχουσα από τον λόγο της αληθείας και όχι ως κατέχουσα σχήματα του ιδεολογικού κόσμου. Ο Αλέξανδρος προκρίνει την ενότητα της Εκκλησίας σε Χριστό σε αντίθεση προς τους κοσμικούς σχηματισμούς που εκφράζει το δόγμα της Ιεζάβελ ή της Βαβέλ. Η Χριστού εξουσία που λαμβάνει ο Χριστός είναι ανεξουσιαστική από τα είδωλα του κόσμου. Η αναφορά στην Εκκλησία του Σάββελ είναι ταιριαστή για να εκφραστεί προστατικά ο Αλέξανδρος, καθότι ο ίδιος δεν συμπαθεί τον τυπολατρικό θρησκευτισμό ή θρησκευόμενο, ο οποίος είναι κατ' ουσίαν νεκρός. Συμπαθεί τον ταπεινό, τον συγκεκριμένο άνθρωπο που συσταυρώνεται με τον Χριστό υποστατικά. Η ανυπόστατη θρησκευτική τυπολατρεία είναι ό,τι αντίθετο προς τη συγγραφική του έκφραση. Γι' αυτό γράφει ότι, σε ένα σημείο σε αυτό, γράφει ότι ο Άγιος δεν πιστεύει ότι είναι Άγιος. Ομιλεί αφανώς με τη σιωπή του, ευγλώτος για της υπάρξεως του. Ο Θεός δεν θέλει δικηγόρους της αληθείας, αλλά ομολογητές της. Οι ομολογητές λοιπόν το Σταυρό και σιωπούν. Στις άκρες των γνωστών κάποιοι δεν μόλυναν τα ενδύματά τους. Ο Αλέξανδρος λέει πως αμόλυντος μένει όποιος ευγείται τον Χριστό κοινωνώντας το αίμα του σταυρικού του θανάτου. Σε άλλο σημείο, σε σχέση με την Εκκλησία της Φιλαδελφίας, λέει πως η αγάπη δεν σκοτώνει ούτε σταυρώνει κανένα. Δέχεται να σταυρωθεί για να σώσει τους σταυρωτές της. Ως εκ τούτου περιγράφει τη θεία λειτουργία ως εξής, και αυτό είναι πολύ χαρακτηριστικό λόγο. Λέει, γι' αυτό η θεία λειτουργία είναι παράκληση και ευχαριστία. Παράκληση να μας ελεήσει και να μας βοηθήσει ο Κύριος, δηλαδή να μας σκεπάσει με τη χάρη, καθώς δίχως τη συνδρομή του δεν μπορούμε να ακολουθήσουμε την οδό προς τη Βασιλεία, και είναι ευχαριστία γιατί ανοίγεται η πύλη του ουρανού. Η Βασιλεία του δεν είναι μόνο μου, δηλαδή όχι ακόμη, είναι και ήδη. Η Αποκάλυψη λοιπόν του Ιωάννη είναι πρόσκληση για ευάπτιση συγγνώμη στον πόνο του Χριστού και Θεού για τον άνθρωπο. Στην εμπειρία αυτή, κανείς δεν μπορεί να κατέχει το Θεό που μένει απερίγραπτος. Γύρω από το Θεό γίνεται η δοξολογία των πτυσμάτων που τον αγαπούν. Η αποφατική θεώρηση περιγράφεται χαρακτηριστικά, αν δει κανείς από τη σελίδα 17 και εξής, και είναι αυτή που κάνει τον άνθρωπο να μην λογαριάζει το θάνατο. Όταν πιστεύει ότι ο ιστορούμενος στον οποίο ο Χριστός εξαγόρασε τις αμαρτίες του κόσμου για να μην κρατιέται δέσμια ανθρωπότητα στην κυριότητα των ανθρώπων και στο θάνατο. Δυστυχώς, όπως ο Αλέξανδρος παρατηρεί, οι άνθρωποι δεν επιθυμούν
να κατευθύνει ο Χριστός το Ευαγγέλιο. Ήμουν ο Λόγος του Θεού, την πορεία της ανθρωπότητας, θέλοντας οι ίδιοι να κατευθύνουν τη μοίρα τους. Το Ευαγγέλιο όμως είναι μήνυμα της αιώνιας ζωής και απορρίπτοντας που οι άνθρωποι κλείστηκαν στα σκοτεινά δωμάτια της ιστορίας. Η ιστορία της ανθρωπότητας επαναλαμβάνεται εν είδη πολέθνιας πείρας, καθώς αναπαράγοντας τον εαυτό της, δεν μπορεί να αλλάξει τίποτα από μόνη της. Και βέβαια ο Αλέξανδρος απαντά προοδολογικά για το ζήτημα του κακού. Γράφει: το καλό δεν παλεύεται με το κακό, όπως το φως δεν παλεύει με το σκοτάδι φωτίζοντάς του. Όπως ο Χριστός δεν πάλεψε με το θάνατο, αλλά ο θάνατος πολέμησε απελέσφορα τον Χριστό. Από εδώ εμπνέεται και το νέο της ειρήνης, η οποία προέρχεται από αυτό το φως και από αυτή την πάλη που προέρχεται από το θάνατο και που έχει να αντιμετωπίσει ο Χριστιανός. Λέω πάλι τα λόγια. Στην Αποκάλυψη καταδεικνύεται το έγγραφο και ανερμάτιστο της ύπαρξης που ζει και πεθαίνει χωρίς νόημα. Ο Χριστιανός όμως έχει μελέτη θανάτου, που είναι η πνευματική ενέργεια της ζωοποιός. Ο Αντίχριστος χρησιμοποιεί το θάνατο για να εκφοβήσει δίχως νόημα τον άνθρωπο. Έτσι και το ερώτημα της θεολογίας ερμηνεύεται ως πράξη της αντίχριστης ανθρωπολογίας. Στον λόγο Ζήτα, ο Αλέξανδρος μιλά για το σφράγισμα του Θεού που συγκελείται στις ανθρώπινες καρδιές. Σφραγίδα χάρη, το σκρόθυμα. Ψάχνει ο Αλέξανδρος τον Ιεζεκιήλ και στέκεται εκεί που λέει: διέσχισε την Ιερουσαλήμ και βάλει σημάδι στο μέτωπο των ανθρώπων που στενάζουν και καταθλίβονται για όλες τις αναμονές που γίνονται μέσα στην πόλη. Το βιβλίο της σωτηρίας των ανθρώπων δεν μπορεί να ανοίξει από κλειστά χέρια. Μπορεί να φαγωθεί όμως από τον προφήτη. Ο φρικτός λόγος προφορεί και ο Ιεζεκιήλ δεν θα μπορεί. Και ο Ρωμανός ο Μελωτός κατά την Τιμόθεο την κοιτάει για να δει με κοιλιά τους υδρορροούσα το ζωντανό ίδιο. Έτσι, η προσκύνηση του Θεού δεν είναι προσκύνηση αρνητικών εξουσιαζόμενων. Η ουράνια εξουσία του Θεού είναι του θυσιαζόμενου για την ανθρωπότητα Θεού και όχι ενός επίγειου εξουσιαστή. Ο Αλέξανδρος γνωρίζει τον δρόμο της θλίψης που οδηγεί στην αντίθλιψη της Αναστάσεως και επιμένει μέσα από γεωγραφικά σημεία, κυρίως τα Πάμια, να αναδεικνύει τη διασταύρωση της θλίψης με την Ανάσταση και όχι με την κατάθλιψη. Η θεολογία της υγής, συνδεδεμένη με την αίσθηση της αγάπης όσο διέρονται τον Χριστό, είναι μια πραγματική θεολογική ευχαριστιολογία. Σύμβολο εδώ είναι η σφραγίδα της υγής. Οι δε αξίες που πηγάζουν από αυτή τη γεύση είναι αξίες που πραγματώνονται από μηνυτές του Χριστού και όχι από αποδοκιμαστές του. Οι αποδοκιμαστές είναι οι κατ' ουσία βιαστές του κόσμου και της ιστορίας. Ωραία έφραση αυτή η Αλέξανδρε, η θεοποιημένη βία, σελίδα 139, που σαλπίζεται διαγγέλων, αυτή η έκφραση είναι περί βίας που συντελείται από τον ίδιο τον άνθρωπο. Η σάλψη δε του κόσμου είναι η αιτία που κάνει επιτακτική την αποκάλυψη. Δεν είναι μία σάλψη επικείμενη, μα και ήδη παρούσα. Πράγματι, όπως λέει ο Αλέξανδρος, η αποκάλυψη είναι μία διαδικασία εν εξελίξει. Και ο Σατανάς είναι στην αποκάλυψη χρήσιμος. Στον βαθμό βέβαια που εν τέλει κάνει εμφανείς τους εν Θεό χαριτωμένους, τους ουρανοδράμους θα λέγαμε, αυτούς που δεν έχουν πλέον να φοβηθούν ενώπιον των δαιμονικών δυνάμεων. Αλέξανδρος τονίζει ότι η αποκάλυψη είναι παρούσα από την ώρα που σταυρώθηκε ο Χριστός. Από την απόρριψη του Χριστού και λόγω του Θεού επιχείς. Η απόρριψη αυτή ως γεγονός που συνεχίζεται στην πράξη των ανθρώπων αποκαλύπτει συνεχώς την απανθρωπία των δαιμονικών δυνάμεων. Ο Αλέξανδρος θα μπορούσε να αξιολογηθεί σύμφωνα με το πλοίο του αυτός ακριβέστατος όταν περιγράφει τη δαιμονολογία. Λέει χαρακτηριστικά πως όποιος δεν ακολουθεί τον Χριστό, μοιραία θα υπολογιστεί στις παγίδες του Σατανά και στα ψεύτικα προσωπία που παράγει, στις αντιπαλότητες και στις φωνικές συγκρούσεις. Διαπιστώνει ότι για να ανέβεις πρέπει να πέσεις στον τέλο. Αν μηδένεις το τροχοντέρ της ανθρώπινης ψυχής, δεν μπορεί να γράψει χιλιόμετρα για τον όντο του οργασμό τη. Λέει ο Αλέξανδρος ότι η αποκάλυψη του Ιωάννη ως προφητεία είναι, λογικά τώρα,
παρέμβαση στην τεράστια πολιτισμική και θρησκευτική κρίση που μαστίζει την ανερμάτιστη ανθρωπότητα σε 1968. Κι όλα αυτά στη γραφή του βλέπονται με τη χριστολογία. Έτσι που η αποκάλυψη παραμένει αποκάλυψη και δεν είναι ανακάλυψη ενός ακόμα βιβλίου ανάμεσα σε τόσα άλλα. Η Εκκλησία είναι συμβολική αγίων, ωραία κλίση, 1984 συμβίου, που υποδομείται με Χριστό για όλη την ανθρωπότητα και ενάντια στην απαθροπιά των σταυροφόρων. Η απόδειξη του Ευαγγελίου είναι για τον Αλέξανδρο ο ορισμός του απολυτισμού και η είσοδος στην απαθροπιά με τις σωματικές της συνέπειες για τον άνθρωπο. Διευκρινίζει ότι οι καταστροφές δεν είναι εκ Θεού, αλλά αποτέλεσμα της ανθρώπινης συμπεριφοράς. Κατά τον Αλέξανδρο, η εγχριστούμενη αγάπη μια. Και οι δύο διαθήκες είναι εν τέλει μία. Είναι μία και κρατική. Εξάλλου, μία είναι η αλήθεια. Γι' αυτό η έκωση της κτήσης με τον Τριαδικό Θεό είναι ο αποκαλυπτικός δρόμος. Τι ρόλο έχει εδώ η Εκκλησία? Είναι πεδίο πάλι ενάντια στο διαβολικό ψέμα και εργάζεται τη θεμελίωση της αγάπης του Χριστού επί γης. Ο ξεφυγέτης Αρτανάς είναι έκπληκτος, ενώ ο Χριστός είναι ο ίδιος ο συγκαταβατικός στην ανθρωπότητα Θεός που έχει φίλους τους ταπεινούς. Το ξαναλέω. Ο Αλέξανδρος στην Αποκάλυψη βλέπει τον ίδιο το σαρκωμένο λόγο του Θεού. Το βιβλίο του είναι Χριστολογία. Η όλη αποκαλυπτική γλώσσα που μοιάζει μυθική για τον Αλέξανδρο είναι η εν Χριστώ αληθινολογία. Κλείνοντας, στη βιβλιογραφία σύγχρονων συγγραφέων με φιδό παραπέμπει, συμπορεύεται με φίλους του που εμπιστεύεται. Τον Ιωάννη Φουλαράκη, τον Παπαγιάννη Σκεραπές, τον Γιώργο Μαντζαλίδη, τον Δημήτρη Μαυρόπουλο. Είπαμε, δεν κάνει πραγματεία για να κρυφτεί από ακαδημαϊκούς θεολόγους, αλλά με τον τρόπο του να προτείνει ευγενικά να διαβαστεί ο αποκαλυπτικός λόγος, όταν αυτός δεν εκφράζεται ως καινή αποκαλυπτιολογία, αλλά ως λόγος ύπαρξης. Δεν θα κρατήσω περισσότερο από το χρόνο της παρουσίας συνάντησης. Δεν θα παραλείψω όμως να πω, σε καιρούς που οι θεολογικοί όροι έχουν χάσει την ενέργεια τους, ότι ο Αλέξανδρος Κοσματόπουλος, επειδή είναι ένας χριστολογικός λογοτέχνης, γι' αυτό κατορθώνει, κατά τη γνώμη μου, να είναι όντως οικουμενικός λογοτέχνης. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ευχαριστώ τον αγαπητό Γιάννη του Ρεμπελέ για την έμφυξη του ανάλυση. Και θέλω να πω ότι ο κ. Γιάννης του Ρεμπελέ είναι ένας πραγματικός θεολόγος και όχι μόνο κατ' επίφαση και κατ' όνομα. Διότι η θεολογία του ερίδεται στην βαθιά του πίστη, η οποία μπορώ να πω ότι είναι ακρόνητη. Τον ευχαριστώ και πάλι για τον κόπο που κατέβαλε γράφοντας αυτή την πραγματεία, θα λέγαμε, και δίνω το λόγο στον αγαπητό Θεοφρόνη. Ευχαριστώ πολύ. Είναι δύσκολο να βρεθεί κανείς στα πρόσμενα και σχεδόν την τελευταία στιγμή σε αυτή τη θέση για να αντικαταστήσει τον πατέρα Ιωάννη Σκιαδαρέστη, ομότιμο καθηγητή της Θεολογικής Σχολής του Άπη Θήτα, που εκτός των άλλων είναι μελετητής της Αποκάλυψης του Ιωάννη και συγγραφέας βιβλίων για αυτήν. Ας του ευχηθούμε καλή ανάδοση. Είναι δύσκολο, αλλά για το έργο του σπουδαίου λογοτέχνη και φίλου μου Αλέξανδρου, αξίζει η προσπάθεια. «Εγενόμηνε πνεύματι», λέει ο Απόστολος Ιωάννης. Και ο Αλέξανδρος έτσι ξεκινάει το βιβλίο, στις πρώτες γραμμές του πρώτου κεφαλαίου, πρώτου λόγου. «Μας εισάγει σε αυτή την κατάσταση της ευλογημένης νυφάλιας μέθης, αναφερόμενος αλληγορικά στο μετέχνιο του ύπνου και του ξύπνου, του ονείρου και της πραγματικότητας». Γράφει.
Στην απαλή κόψη του ύπνου, όταν το κεφάλι ακουμπά στο προσκέφαλο και αρχίζουν να αναρκώνονται οι αισθήσεις, τότε συνεχίζει, ο νους που ελευθερώθηκε από τις μέρημνες του βίου, από τις μέρημνες του σώματος, δέεται μυστικά, ξυπνητός ακόμη, να τύχει της ελάμψης του φωτός, περιμένοντας μια αναπάντηση, τη δύναμη να συνεχίσει να ζητά την έλευση του πνεύματος, υποτονθορίζοντας μια προσευχή ανάμεσα στα φύλλα του ύπνου. Βασιλεύου Άγγελε, παράκτητε, το πνεύμα της αληθείας, ο πάνταχού παρών και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ερθέ και σκήνωσον ειρηνή, και καθάρισον εμάς από πάσης κυρίδους, και σώσον εγαπέτες ο χασίμων. Η πνοή μια λεπτή άβρα φέρνει ακούσματα διακριτικά, λόγια που υποτοθωρίζουν διαχρονικά και υπέρχονα, καθώ ξεφυλίζει κανεί τι σελίδε και αυτού του βιβλίου του Αλέξανδρου. Σημείο, σημάδι για αυτό που λέω, είναι ο μυστικό διάλογο που γίνεται έξω από τον χρόνο, ενό μεγάλου Αγίου των καιρών μα, του Αγίου Ιωσήφ του Ισυχαστή, με τον συγγραφέα του βιβλίου που παρουσιάζεται σήμερα. Σε προηγούμενη παρουσίαση βιβλίων του Αλέξανδρου το Σεπτέμβριο του 22, είχα αναφερθεί στο λόγο του Αγίου Ιωσήφ του Ισυχαστή και σπηλαιώτη. Όμως έχει και άλλη οδόν σύντομο, δια την οποία και το λόγο ποιούμε. Αυτός δε ο σύντομος δρόμος δεν είναι έρευνα της ανθρώπινης γνώσεως, αλλά αυτού του λιβίδου δεσπότη, όπου καθοδηγεί τον καθένα ως βούλεται το άγιον αυτού θέλημα. Ο Αλέξανδρος, χωρίς να γνωρίζει την αποστροφή του λόγου του Αγίου Ιωσήφ, έδωσε τον τίτλο «Ο πιο σύντομος δρόμος» σε παλαιότερο βιβλίο του, όπου περιπλανόμενος στην πόλη μας φαίνεται όντως να καθοδηγείται από το θέλημα του δεσπότη. Στην ίδια παρουσίαση είχα αναφέρει επιλέξει το εξής. Έχοντας την ευκαιρία να δω τα γραπτά του Αλέξανδρου για το επόμενο βιβλίο του, που θα είναι πάνω στην Αποκάλυψη του Ευαγγελιστή Ιωάννη, που παρατήρησα, ή καλύτερα να πω, ένιωσα, μια υπόγεια, μια μυστική συνάφεια με το πρώτο του πεζό, τα δύο φορέματα. Πώς οι αγωνίες των φορεμάτων να λυτρώνονται με τη συγγραφή του βιβλίου για την Αποκάλυψη. Και αυτό που ένιωσα τότε, το επιβεβαιώθηκε και πάλι τώρα με σημείο. Εκ των υστέρων και τυχαία ο Αλέξανδρος διαπίστωσε κάτι που το σημειώνει στη σημείωση 30 στη σελίδα 161 του βιβλίου. Στα δύο φορέματα που πρωτοεκδόθηκε το 1982, γράφει η πλέξη ο Κοσματόπουλος. Πώς να δεχτεί ότι η φύση και η αρχή της ύπαρξής του είναι μηδέν, ότι ύψος και ανάβαση είναι να κατέβει στο μηδέν και όχι να κάνει φτερά να πετάξει. Ο Κοσματόπουλος δεν ήξερε το 1982 αυτό που έγραψε σε επιστολή του Άγιος Ιωσήφ του 1951. Το έμαθε το 2019, όταν πρωτοδημοσιεύτηκε σε βιβλίο η συγκεκριμένη επιστολή του Αγίου που λέει λέξη. Φτάσει στην αρετή του και τότε θα προοδεύσει όταν σίγα τη περισσεύει και θα γίνει ένα μηδέν. Διότι αυτό είναι το ύψος και η ανάβαση. Να κατέβεις στο μηδέν. Δεν είναι να κάνεις φτερά να πετάξεις. Η σύμπτωση ενός απολύτως καινοφανούς εκφραστικού τρόπου με έναν απίθανο συνδυασμό λέξεων, δηλαδή ύψος και ανάβαση είναι να γίνεις μηδέν και δεν είναι να κάνεις φτερά να πετάξεις. Και από τους δύο. Σε μια χρονική παλινδρόμηση πίσω προς δεκαετιών είναι κατά την άποψή μου εντελώς αδύνατο να έρθει. Είναι σημείο του Αγίου Πνεύματος, του παρακλήτου που όπου θέλει πνή και καθοδηγεί τον καθένα ως βούλεται το Άγιο αυτού θέλημα στο Α και το Ω, σε Αυτόν ή στο Αυτόν που είναι Ον, Ιν και ερχόμενος Χριστός. Πώς αλλιώς τολμά κανείς να πει ακόμα χειρότερα να γράψει βιβλίο, κυκλοφορώντας το «Ναι, έρχομαι». Πώς αλλιώς αν όχι είναι Πνεύμα Αγίου. Ναι, που πάει να πει ότι καλοδέχεται κανείς τα φοβερά γεγονότα της Αποκάλυψης. Τότε που, όπως γράφει ο Άγιος Ρωμανός, σε κριτική απόδοση του ομιλούντος, στο κοντάκι του για τη δευτέρα παρουσία, ούτε μια πόλη ούτε ρημιά θα βρίσκεται στον κόσμο να πάει εκεί για να σωθούν όλοι οι κατατρεγμένοι.
Οι πάντες με πόνο ψυχής θα εύχονται ολιμερείς και προσευχή θα κάνουν για να τη βγάλουν ζωντανή ώσπου να έρθει το βράδυ. Και όσους προλάβαν, πέθαναν και κλείστηκαν στους τάφους, θα τους καλοτυχίζουν με δάκρυα όσοι ζουν. Και αν τύχει κάποιο για να βρει πατέρα στο παιδί του, σφιχτά θα αγκαλιάζουν. Και έτσι αγκαλιασμένους θα έχει και ο θάνατος παρέα να τους πάρει. Δεν θα απομείνει πια κανείς τα πόδια του να στέκει. Αλλά μακάριος θα είναι αυτός, ο στέρνος θα βαστίξει, να σ' αγαπά ολόψυχα, ώσπου να βγει η ψυχή του γόδου και όλο το κριτή. Θέλει ύψος και ανάβαση προς το μηδέν, για να βρει κανείς τα κότσια, για να πει από την καρδιά του, ναι, έχω. Να πει αυτό που λέει ο Κοσματόπουλος στη σελίδα 19. Δεν μαχόμαστε εναντίον κανενός. Μήτε υπερασπιζόμαστε και κρυμμένα. Γιατί δεν μας ανήκει ούτε ο εαυτός μας. Ομολογούμε τον Χριστό και η ομολογία μας δικά τον χρόνο. Γιατί ο καιρός έφτασε. Θέλει τελεία αγάπη που έξω βάλει τον φόβο, ώστε να επαναλαμβάνει ομολογώντας «Ελθέ, ελθέ, ελθέ κανείς, όπως ο Άγιος Σιμεών ο νέος θεολόγος», στον ύμνο που ενσωματώνει και αποδίδει στη σημερινή μας γλώσσα ο Κοσματόπουλος στη σελίδα 323. Με τον «Ναι, έρχομαι» στον τίτλο αρχίζει και με αυτό κλείνει το βιβλίο του Αλέξανδρος, γιατί έτσι κλείνει η Αποκάλυψη, αφού όλα πια αποκαλύπτονται. Ζούμε με τη σιγουριά της πίστεως στο τώρα, αυτό που έρχεται. Θυμάμαι σαν τώρα τη συνομιλία με τον συγγραφέα εδώ και καιρό. Μετά το αναγνωστικό των Ευαγγελίων και το λίτρον λύπης για τις επιστολές του Αποστόλου Παύλου, μου εκπιστηρεύτηκε ότι σκέφτεται να αρχίσει να γράφει για την Αποκάλυψη. «Ωχ, καλή τύχη», θυμάμαι πως του είπα. Αυτό το κείμενο, συγχωρείτε, αυτό το κείμενο δεν προσεγγίζεται, σκέφτηκα. Άντε να δούμε πώς θα γίνει αυτό το πράγμα, σκέφτηκα. Ο Αλέξανδρος όμως βρήκε το κλειδί. Δεν μπήκε σε σχολαστικές ερμηνείες και πιθανολογικές αναλύσεις και στα τι εννοεί εδώ με αυτό και μετά ο εκεί ο Απόστολος Ιωάννης. Ο Αλέξανδρος σχολιάζει την Αποκάλυψη ως αυτό που τελικά είναι. Ένα από τα βιβλία της Αγίας Γραφής, δένοντάς την νοηματικά με το Ευαγγέλιο, τις επιστολές του Παύλου, τους προφήτες της Παλαιάς Διαθήκης, αλλά και τους Αγίους Πατέρες, όπως ο Σιμεών, ο Νέος Θεολόγος, ο Παπάς Ισάκος Σύρος, ο Άγιος Ιωσήφ, ο Ησυχαστής, για να αναφέρω μόνο μερικούς. Καταγράφονται ωστόσο στοιχεία και ερμηνείες, σχετικά βέβαιες για πράγματα βασικά, τόσες ώστε ο αναγνώστης που δεν έχει εγκριφήσει στα της Αποκάλυψης, να μπορεί να παρακολουθεί στο κείμενο ευκαιρός. Αλλά το βάρος έφτει στην παρουσίαση της οδού της σωτηρίας και της έκφρασης του ζώντος λόγου μέσα από την Αποκάλυψη και όχι στη σχολαστική προσπάθεια της ερμηνείας πραγμάτων που δεν ερμηνεύονται παρά μόνο στο μέτρο που επιτρέπει ο επανάλαβος. Θέλει γνώση αυτών και ταπεινοφροσύνη. Άλλες οράσεις και άλλα ακούσματα κατακλείζουν τον γενόμενο εν πνεύματι και εκείνο που τον προφυλάσσει από παγίδες, ώστε να μην παρασυρθεί από ξεδίου οράματα και φρεναπάθης, είναι η ταπεινοφροσύνη. Ουσία της υπάρξεώς του είναι η ταπεινοφροσύνη που δεν έχει όρια και δεν τελειώνει ποτέ, προσδιορίζοντας και την άνευ οδείων ύπαρξη, γράφει ο Κοσματόπουλος στη σελίδα 37. Και στον 10ο λόγο στη σελίδα 199 γράφει: «Τον Θεό τον συναντούμε στην έρημο, εκεί που όπου εξέλιπε κάθε παράτερο λογισμό και σβήστηκε το επίγειο φόνο. Χρειάζονται φτερά εκεί για να πετάξει κανείς πάνω από την θάλασσα του κόσμου, τη θάλασσα των παθών του κυριαρχείου αντίκτυπου, αφήνοντας πίσω του ό,τι τον κρατά δέσμευε. Όμως τα φτερά αυτά δεν αποκτώνται με γήινες προσπάθειες, μήτε είναι αποτέλεσμα φιλοδοξιών. Δεν είναι για να ανέβεις ψηλά στα μάτια του κόσμου και στα μάτια τα δικά σου, αλλά αφού κατέβεις στο μηδέν, αφού παλέψεις με τον μηδενισμό, αποσπαστείς εσωτερικά από δεσμούς επίγειους. Τούτα τα φτερά είναι φτερά του πνεύματος. Είναι ο παράκλητος που τρέχει και δίνει ζωή στην Εκκλησία». Το κλειδί της προσέγγισης του συγγραφέα για τη συγγραφή του Νέου σχετίζεται κέρια με την αντίληψη που εστερνίζεται ο Αλέξανδρος για το τι είναι Αποκάλυψη. Όπως διαβάζουμε στον πρόλογο του, σελίδα 14, η Αποκάλυψη δεν γράφει για να τρομοκρατήσει, αλλά για να παρηγορήσει και να εμψυχώσει αυτούς που αγωνίζονται να ακολουθήσουν τα βήματα του Χριστού, αυτούς που αγωνίζονται να ενωθούν με τον Χριστό.
Είναι ένα ταξίδι μέσα στην ύπαρξη του Θεού. Δεν εκφράζει τον Θάνατο, αλλά φανερώνει την απλόμητη ελπίδα της ζωής. Για να δεις όμως την Αποκάλυψη με αυτή την ματιά, χρειάζεται πνεύμα ησυχαστικό, πνεύμα αποταγής, φρόνημα αγνησίως ορθόδοξο και πατερικό. Και ο Αλέξανδρος είναι διαφωτισμένος από αυτό το πνεύμα, αυτή την αντίληψη και αυτή την φιλοκαλική νοοτροπία. Δείτε για παράδειγμα τι απαντά στη συνέντευξη που δίνει σχετικά με το έργο του Τώρα και Πάντοτε, σημειώσει τις συγγραφές του Ισάκ του Σύρου. Λέει: Έχω εντρυφήσει στον Άγιο Ισάκ από τα φοιτητικά μου χρόνια, κατόπιν προτροπής του Γέροντος Παϊσίου του 1973, που μου είχε πει ότι ο Αββάς Ισάκ είναι το βαρύ πυροβολικό της Ορθοδοξίας. Και παρακάτω, με το Τώρα και Πάντοτε εννοούμε μια κατάσταση της ψυχής, μια πνευματική κατάσταση, η οποία προεκτείνεται πέρα από την κλίδη της καθημερινής ζωής. Παγιώνεται σιγά σιγά μέσα στον άνθρωπο και δεν του επιτρέπει πλέον να παρασυρθεί μέσα στην καθημερινότητα. Ουσιαστικά στα γραπτά του Ισάκ δεν υπάρχει χρόνος. Μας μιλάει για πνευματικές καταστάσεις και οι πνευματικές καταστάσεις δεν έχουν χρόνο. Σε μια εποχή που το αντίχριστο, κοσμικό και εξουσιαστικό πνεύμα όχι απλώς κυριαρχεί όπως πάντοτε βέβαια σε τούτον τον κόσμο, αλλά επιπλέον και εδώ είναι και η διαφορά. Απενοχοποιείται και γίνεται ιδεώδες, κοινή αντίληψη και νέα κανονικότητα. Σε μια εποχή όπου το θυσιαστικό φρόνημα και το φιλότιμο σπανίζουν επικίνδυνα, ο λόγος του Κοσματόπουλου για αυτούς που θα σκύψουν στα γραπτά του γίνεται βάλσαμο. Γράφει στη σελίδα 29. Μετέχοντας στη Βασιλεία του Θεού, τίποτε από τα ανθρώπινα δεν μπορεί να μας φοβήσει. Καμία παγίδα και καμία συστροφή των παθών δεν μπορεί να μας αγγίσει. Γιατί η Βασιλεία του Θεού ξεκινά από εκεί που τα επίγεια έχουν παραμεριστεί, από τη βαθιά επίγνωση της ματαιότητας όλων των επικείς καταστάσεων, ενεργειών και πράξεων που χαρακτηρίζουν την καθημερινή βιωτή. Όταν η ύπαρξη του ανθρώπου δεν εστιάζεται στα του κόσμου και δεν τρέφεται πλέον από αυτά. Εξαιτίας αυτού του χαρακτηριστικού της εποχής μας, νομίζω είναι που ο συγγραφέας κλείνει τον πρόλογο του στο βιβλίο λέγοντας ρητά ότι η αγωνία και η αμηχανία των εθνών στη γη, εν αναμονή των επερχομένων, καθώς ο άμεχος χρόνος κυλά χωρίς σκοπό και χωρίς κατεύθυνση, είναι ήδη εμφανής στον κόσμο μας. Και τούτο δεν μπορεί να αμφισβητηθεί. Και εμείς, τι πρέπει να κάνουμε λοιπόν εν αναμονή των επερχομένων, αναγνωρίζοντας τα σημεία των καιρών και όντες υποψιασμένοι? Εδώ είναι η ουσία, εδώ το νόημα της Αγίας Γραφής, εδώ και της Αποκάλυψης. Θα πρέπει ο καθένας ξεχωριστά να αφήσει πίσω τον παλαιό εαυτό του και να αποφασίσει να αναλάβει το μεγάλο επιχείρημα της Βασιλείας του Θεού, χωρίς να περιμένει το τι θα κάνουν οι άλλοι. Να αφήσει πίσω του τον παλαιό άνθρωπο του φόνου, του φθόνου και της βίας και να εστερνιστεί τον κανόνα της Βασιλείας, γυρίζοντας την παρατεταμένη αυτή σελίδα στην ιστορία της ανθρωπότητας. Προτείνει ο Κοσματόπουλος στον ένατο λόγο του βιβλίου στη σελίδα 160. Αυτήν ακριβώς τη στάση θα πρέπει να κρατήσουμε που παραστατικά την περιγράφει και ο Άγιος Ρωμανός στο ποτάκι όπου για τη Δευτέρα Παρουσία, στο οποίο και προηγουμένως αναφέρθηκα. Να τη λέει στον πρώτο οίκο του Πονταχίου. Κύριε μου, υπεράγραφε, σαν φέρνω στο μυαλό μου τι δικαστήριο φοβερό φυλάει για το τέλος και όλα όσα τελειωνούν τη κρίση τη μέρα. Φρίκη με πιάνει ανίποτη και ταραχή μεγάλη, ότι η ίδια μου η συνείδηση αρχίζει να με ελέγχει. Όταν λοιπόν στο θρόνο σου τότε θα ανακαθίσεις και αρχίσεις την εξέταση του πάσα ενός να κάνεις, κουράγιο δεν θα βρει κανείς τις αναρτήσεις που έκανα για να αρνηθεί μπροστά σου. Γιατί αλήθεια τότε εκεί θα τα φωτίζει όλα και όλοι δειλά θα στέκουμε από τρόμο παγωμένοι. Από τη μια θα ακούγονται τις γέαινες φλόγες με κρότο να τριζογορούν. Και από την άλλη αντάμα θα ακούγονται οι αμαρτωλοί τα δόντια τους να κρίζουν. Γι' αυτό και σε θερμοπαρακαλώ, σαν έρθει αυτό το τέλος, ελέησέ με το φτωχό, λυπήσουμε και εμένα, ό,τι και όλα δεκτεί. Ο Αλέξανδρος Κοσματόπουλος, με ένα ακόμα βιβλίο στη σειρά πάνω στα ζώντα ύδατα, νάματα της Αγίας Γραφής, πλουτίζει τη θεολογία του καιρού μας με τη μεστή λογοτεχνική του γραφή και τη λογοτεχνία του καιρού μας με το ησυχαστικό και φιλοκαλικό του πνεύμα. Και αυτό στην περίπτωση ειδικά αυτού του βιβλίου που σχολιάζει τα φοβερά γεγονότα της Αποκάλυψης έχει μεγάλη σημασία. Σφίγγεται λιγότερο η καρδιά του αναγνώστη
μπροστά στην οδύνη των τελικών γεγονότων του 8ου αιώνα, των τελικών γεγονότων του κόσμου μας, όπως τον ξέρουμε, διαβάζοντας το βιβλίο του, και από το μηδέν της αποκαρδίωσης και της αυτοεκκλησίας βρίσκει την παρηγοριά και την ελπίδα, το ύψος και την ανάβαση στην πρόταση για μετάνοια. Τι σημαίνει όμως μετάνοια? Διαβάζουμε στη σελίδα 245. Μετάνοια σημαίνει μια ολική μεταστροφή του νου, καθώς και του συνόλου της υπάρξεως προς τον Χριστό. Μετάνοια σημαίνει την επανασύνδεση με την πηγή του Θείου Φωτός, τη συμμετοχή εκ νέου στη χάρη του Θεού, τη θεραπεύει τις πληγές και στην άνθηση μιας ελπίδας που καμία δοκιμασία δεν μπορεί να εκμηδενήσει. Γιατί ακόμα κι αν η ελπίδα φαίνεται να σβήνει μέσα στις πιο σκληρές δοκιμασίες, υπάρχει και αναδύεται ξανά. Τελειώνοντας, δεν γίνεται να μην σταθεί και πάλι κανείς και να συγχαρεί τις εκδόσεις Αθανασίου Αλτζή για μία ακόμα έκδοση απαράμιξης αισθητικής. Και βέβαια σε αυτό συμβάλλει και το υπέροχο σχέδιο της Αμπέλου του μακαριστού Ιερομονάχου Αναστασίου. Ο Άγιος Παΐσιος τον ενθάρρυνε να ζωγραφίζει τα άνθη και τα φυτά του Αγίου Όρους, όπως ενθάρρυνε και κατέθεσε διακριτικά και τον Αλέξανδρο στην νεότητά του, διαβλέποντας τη λογοτεχνική του κλίση. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ευχαριστώ πολύ τον φίλο Θεόφιλο, ο οποίος μέσα σε 2-3 μέρες έγραψε αυτό το κείμενο το οποίο είναι ερμηνευμένο. Προφανώς όλα αυτά υπήρχαν μέσα του, ήταν έτοιμα. Ενώς του δόθηκε η ευκαιρία να τα εκφράσει. Τον ευχαριστώ από βάθος καρδίας. Τελειώνοντας, θέλω να σας διαβάσω ένα δικό μου μικρό κείμενο, το οποίο δεν είναι τυχή, αλλά μην δεν αναφέρεται άμεσα στο βιβλίο του την Αποκάλυψη, αλλά κατά κάποιο τρόπο συνδέεται με το αποκαλυπτικό πνεύμα. Έτσι πιστεύω. Όπως είπε και ο Γιάννης ο Κορμπελές, ξεφράστηκα στα Ευαγγέλια. Και ξεβράστηκα σε Ευαγγέλια ως λογοτέχνης. Και κατά βάση παραμένω λογοτέχνης. Τώρα, αν αναμορφώθηκα σε θεολόγο, αυτό είναι κάτι που θα το πουνάει. Λοιπόν, αρχίζω. Εν αρχή είναι ο λόγος. Και ο λόγος είναι προς τον Θεό. Και Θεός είναι ο λόγος. Ποια ομιλία, ποια γλώσσα, ποιος λόγος μπορεί να σταθεί στα χρόνια μας που να έχει ως κέντρο και αναφορά την αρχή του κατά Ιωάννη Ευαγγελίου? Δώσ' μη λόγο, Λόγε, μη σιγό παρέλθισμε. Σι ή εν το πάσχη και εν το μη πάσχη. Συ ή θνήσκον, σώσον, λέγει ο Άγιος Δαγωνός ο Λαρδός. Μιλιά, ομιλία, στα χείλη ούτε λέξη. Πλησιάζουμε τον λόγο του Ευαγγελίου ως τυφλή της όμασης και ανοιχτή την καρδία. Γιατί ο λόγος του Θεού ακούγεται μόνο μέσα στη σιωπή. Μέσα στη σιωπή της ανατένισης, της προσήλωσης, της ησυχίας. Ακούγεται όταν οι αισθήσεις συστέλλονται και στρέφονται προς εαυτόν. Έτσι μπορεί κανείς να αντιπαλέψει την αμαρτία του κόσμου τούτου, την ανικανότητα του ανθρώπου να απελευθερωθεί από την διαιότητα του ίδιου του εαυτού. Το εναρχή είναι ο λόγος, παραπέμπει στην πρώτη φράση της βίβλου. Εν αρχή επίησε ο Θεός τον ουρανό και τη γη. Αν η ρίση της Παλαιάς Διαθήκης σημαίνει ότι σε αυτή την αρχή αντιστοιχεί και ένα τέλος,
Το εναρχή είναι ο λόγος, δεν υπόκειται σε χρονικές διαδικασίες. Η σάρα μας είναι ένα αρχή. Επέτεινα οπουδήποτε τέλος, αλλά και πέραν οποιασδήποτε αρχής. Υποδηλώνει την αναδημιουργία του κόσμου δια του λόγου, του αποδιωγμένου και παρανοημένου, θέτοντας ένα νέο θεμέλιο στην πραγματική ζωή της ανθρωπότητας. Το εναρχή είναι ο λόγος, συμπληρωμένο με το «Ο Θεός αγάπη εστί», δείχνει ποιο είναι το πραγματικό θεμέλιο του κόσμου. Η βία του κόσμου, δίχως το έξοδο του πνεύματος, είναι αδύνατο να φαναρώσει το σκοτεινό της πρόσωπο και την καταλογή της. Για να ανατραπούν τα είδωλα, χρειάζεται κρυστάλλινη καθαρότητα, που τίποτα να μην θυσιάζει, για να πει συνειδημοτικά. Εν μέρη γνωρίζομαι και εν μέρη προφητεύομαι. Είναι αδύνατο να καταλάβουμε σε ποια βάθη συντελείται η μεταμόρφωση του ανθρώπου. Στα πέρατα του εαυτού μας δεν υπάρχουν κανόνες. Δεν υπάρχουν στηρίγματα. Δεν υπάρχουν βοήθειες και συνταγές σωτηρίας. Περνάς από τη σκότωση για να αλλάξεις πολιτεία, λέει ο Αββάς Ισχάκος Σύρος. Ποια είναι η κατάσταση και ποια είναι η στάση μέσα στη σιωπή? Πού βρίσκονται οι ιδέες και τα λόγια? Ποιο είναι το τίμημα των λέξεων? Πού βρίσκεται η επίκληση και πού το αίτημα? Πού βρίσκεται η προσευχή? Για ποια ελευθερία μιλάμε, για ποια ανάσταση? Αναζητώ το νόημα, τον ανίποτο λόγο, τον λόγο τον αίδιο και ανίκαστο. Και ο λόγος βρίσκεται στη σιωπή. Ο λόγος είναι η ίδια η σιωπή. Δεν έχουμε να επιδείξουμε κάποιο πρόσωπο στον κόσμο. Ποια είναι η υπόσταση του λεγόμενου προσώπου όταν η ζωή και ο κοινωνικός βίος έχουν πλέον αυτή τη διαβολή τους? Πού θα υπάρξει και πού θα αναντήρει αυτό το πρόσωπο? Μιλώντας για πρόσωπο πραγματικό, το μόνο που μπορεί να εννοούμε είναι ένα πρόσωπο ανεκλήψη. Η φωτεινή αγάπη για τον άνθρωπο είναι κάτι σαν αραβόνας του πνεύματος. Στην άφατη σιωπή ενός εγκλισμού, που δεν είναι έγκλισμος, αλλά παραδοσία. Όταν η καρδιά ανοίγεται προς το άγνωστο. Όταν αφήνεσαι στο άγνωστο, σε εκείνο που σου είναι ξένο και δεν σου ανήκει. Σε αυτόν τον ερωτικό συνεπαγμό που δεν έχει όρια. Με εμπιστοσύνη απέραντη, χωρίς να ζητάς για τον εαυτό σου, παρά μόνο την αόρατη παρουσία που συνεπέρνει. Μια φλόγα διακαρνά τα έγκατα του σκότου σου. Ένα φως που σε ακολουθεί και θα σε ακολουθήσει και μετά θάνατο, φωτίζοντας τον δρόμο σου. Μιλάμε για τον εσωτερικό άνθρωπο που υπερβαίνει την πάλη των λογισμών, που οι λογισμοί δεν είναι καν σε θέση να τον παρασύρουν σε συμπεριφορές αρρώτριες και ξένες προς τη φύση της ψυχής. Μέσα στο ζόφο της καθημερινής ζωής, όπου ο άνθρωπος πνίγεται και εγωγίζει, ανοίγεται ένας δρόμος που δεν είναι απρόσιτος. Στρεφόμενος ο νους προς το παρελθόν και προς το μέλλον, παραλύει από τις αναπλήρωτες επιθυμίες. Αλλά και εκείνες που εκπληρώθηκαν αφήνουν ένα καλώδιο κενό. Δεν μπορεί η καρδιά να ξεχάσει και να ξεχαστεί. Δεν μπορεί να σταθεί στο περιδρέπει τώρα. Μια κίνηση λήθης, μια κίνηση ελευθερίας που δεν διδάσκεται στον κόσμο. Χωρίς να βαρυθυμούμε, ανεπαισθήτως, μυστικός, ανθίζει η ελπίδα μέσα στην ερημιά. Μένουμε στη γύμνια μας και εντούτοις αισθανόμαστε πλούσιοι. Μένουμε μόνοι και εντούτοις συμμετέχουμε στη ζωή αναλύτω των ανθρώπων. Σιωπούμε και μέσα μας εγείρονται πολλές φωνές. Η εσωτερική ενότητα φέρνει μορφή χωνέματος που δεν γνωρίζει όρια. Δεν ανήκουμε στον εαυτό μας. Ούτε ο εαυτό μας μας ανήκει. Και ωστόσο είμαστε ο εαυτό μας. Όλη επιστροφή του ανθρώπου που δεν είναι ξένος,
αυτή την ισιακέρεα που λαμπρύνεται από το φως της ημέρας, μετά την ταφή του εαυτού, βεβαιώνοντας αυτό ότι είδα τα μάτια μας. Δεν είναι ένα γέννημα της φαντασίας, αλλά μας είχε δωρηθεί. Χρόνος άπειρος, απερίθμητος, αδιάσπαστος, χρόνος ολόκληρος που δεν χάνεται. Ω επιστροφή, μουσική του μέσα κόσμου, γνώση των καιρών και των εαυτών, που αυξάνεται και σε αυξάνει πέρα από την οργάνωση σας ως σε αυτό. Μόνο ότι είναι κρυμμένο εντός μας είναι αθάνατο. Εξαιρείται τις τύχες και μας αγκαλιάζει. Δεν μας αποδιώκουν και μας κληρικορεί. Ω επιστροφή, όταν η καρδιά μας μικρυνθεί και γίνει σαν τον υπείο, κι όλα έχουν το μεγαλείο της πληρότητας, κι όλα έχουν νόημα και περιεχόμενο, και δεν χρειάζεται πλέον να εκετέλεις, να παρακαλάς, να στέκεσαι ευλαβικά. Αλλά η ίδια η πλήρωση είναι η ευλάβεια. Η ίδια η πλήρωση είναι η ηγεσία. Καθώς εξακολουθείς σε πέρα, πέρα και πέρα, εκεί θε πέρα, όπου το αύριο και το χθες, το σήμερα και το τώρα, όπου σε αγκαλιάζει η νύχτα και σε περιμερίζει το ξημέρα. Ω επιστροφή στο ασύλληπτο, ψηλαφώντας το θανάτου τη μόνη πραγματικότητα. Μέσα στη θνητή ύπαρξη, ανάμεσα στο θνητό ύπνο και την θνητή μας έλεξη. Ω επιστροφή στη γενέθλια γη, όπου ακέραιο αγκαλιάζουμε τον άνθρωπο και δεν είμαστε πια μόνο ο θνητός εαυτός μας. Και ο εαυτός έχει καταποθεί στο θρέαμα του αηδίου φυτός. Και ο κάθε ένας είναι ο άλλος, ο έτερος, και τίποτα πια να καθορίζει τι. Ω γαλήνια ανάπαυση, καθώς η καρδιά δεξιώνεται το θάβο. Έκπληκτη και σαστομίνη μέσα στο θάβο τους. Παραδομένη και έκπληκτη. Ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας. Αν υπάρχει κάποιος ή κάτι που θέλει κάτι να προσθέσει ή οτιδήποτε άλλο, με χαρά να τον ακούσουμε. Άρα το τάφος σου που στον κάμπα ξέρει. Γιατί σου πει. Για να θυμηθούμε το σώμα. Πολύ δύσκολα. Λοιπόν, δεν έχουμε τίποτα να πούμε. Να πω κάτι εγώ απλά για να σπάσω τη σιωπή, ας πούμε. Απλά να καταθέσω τη δυσκολία μου στο να εστερνιστώ, ας το πούμε έτσι, ένα λόγο ο οποίος είναι υπερβατικό σίγουρα για τα ανθρώπινα λογικά δεδομένα. Αυτό, ειδικά το δικό σου το κομμάτι, ας το πούμε, το οποίο είναι ποίηση, η οποία βέβαια μέσα από την, πώς να πω, αυτή την, το πάντρεμα, ας το πούμε, των αντιθέσεων, πολύ σχηματικά το λέω αυτό και σίγουρα δεν αποδίδει αυτό που περιγράφεις. Το πόσο δύσκολο είναι για έναν άνθρωπο σύγχρονο της νόησης, ας το πούμε, να μπει σε αυτό το, σε αυτή τη διάσταση. Αυτό, σαν παρατήρηση. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Γι' αυτό λέμε ότι η πλωσία μάδος είναι να καταβεί στο μηδέν. Αν δεν υπολογεί από την κοφή άνθρωπο από όλα αυτά, δεν μπορεί να μπει. Αυτή είναι η δικιά μου αίσθηση. Είναι αδύνατο. Κάτι άλλο. Ευχαριστούμε πολύ και πάλι. Να είστε καλά.